Άρη, γιάξτε τους. Πάμε, έλα. Στο 33 είμαστε. Ένα κόρνερ για την Ομόνια. Επιτσίδινα πράγματα εκεί, το μάτω γκολ. Αυτό μιλούσε μόνο του. Αυτό μιλούσε μόνο του. Μιλούσε μόνο το γκολ. Αφού ώρα μιλούσε, ήρθε για την Ομόνια. 0-1. 0-1. Απόλυτα δικαιολογημένο. Το προβάδισμα για την Ομόνια είσαι της φάσης. Ομολογούσε από μόνο του από ώρα ότι θα δεχτεί γκολ η ομάδα των νέων. Το δέχτηκε πράγματι στο 33 και κάτι, 34 παρακάτι του αγώνα. 11 λεφτά πριν την ολοκλήρωση του πρώτου μέρους, η Ομόνια βρήκε το δρόμο, άνοιξε το σκορ. 0-1 στο Σκουρέλου. Να δούμε τώρα και μια φάση. Το είδαμε. 0-2. Ένα λάθος. Πίσω. Να γύρισμα στο δερματοφύλακα. Ο... Ποιος το νούμερο 9. Παιδιά, ποιοι πάνε τα γκολ. Τα γκολ, ποιοι τα βάλαν τα γκολ, ποιοι τα έχουν βάλει τα γκολ. Και τα δύο Παύλος που είναι το Εκμεζάς Παύλος. Εκμεζάς Παύλος λοιπόν και τα δύο γκολ για την Ομόνια. Εκμεζάς Παύλος είναι ο σκόρερ και στα δύο. Το δεύτερο μέρος, έναρξη στο Σκουρέλου. Με Ηροδότου, Ομόνια από το πρώτο 0-2. Μπράβο το γκολ. Το 0-3. Το 0-3. Μπράβο παιδί μου, τέλειο ήτανε. Ένα πολύ όμορφο γκολ. Μεταλλεύτηκε άλλο ένα λάθος, τραγικό λάθος στην άμυνα. Δικαιολογημένα και τα συγχαρητήρια στον Πιτσιρικά. Πώς λέγεται το παιδί? Παπαδογεωργάκης ο Νίκος είναι ο σκόρερ. Ένα πανέμορφο γκολ στη γωνιά. Κάνε το 0-3 για την Ομόνια. Απολύτως δικαιολογημένο το σκορ. Διαταραχτεί αυτή η ηρεμία που υπάρχει στην Ομόνια. Και εδώ τώρα πάλι, ξανά πάλι. Ναι, τώρα το πλασέ. Μπράβο, μπράβο, μπράβο ρε Νικολάκη. 0-4. Έλα τον πάνω, κάνω κάτι που δεν μου κάνει. Εδώ ο Πεχταράς, σε ετοιμότητα. Έλα πέτσα, πέτσα. Σε μια πάρα πολύ κακή μέρα. Αλλαγή για τους νέους. Κάτι λιγότερο από 2 λεπτά θέλουμε. Γκολάρα πέδω άνθρωπος. Το 0-5. Ένα απίστευτο αποτέλεσμα. Το 0-5 δεν ξέρω με. Ναι. Μεγάλος παίκτης. Πολύ καλός παίκτης. Στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Δεύτερο λεπτό η Ομόνια βάλε 5ο γκολ. Μια πάρα πολύ κακή μέρα για τους υποδότους, νέους υποδότους στο Σκουρέλου.